Σύμφωνα με την απόφαση του Ειρηνοδικείου που τελεσίδικησε, καλείται ο Δήμος να καταβάλει το ποσό των 5.779,38 ευρώ στον καθένα από τους 22 σχολικούς φύλακες και το ποσό των 1.730,71 σε έναν ακόμα που αφορούν αναδρομικές αποδοχές, κυριακές, αργίες, νυχτερινά κτλ. Αν υπάρχει η πρόθεση της καταβολής τους, έστω και σε δόσεις, γιατί αφορούν χρήματα δεδουλευμένα για τους εργαζόμενους και δεδομένου ότι η αναγκαστική εισπράξη δεν προκρίνεται σαν λύση από τους ίδιους. Για το θέμα των αναδρομικών, αυτά είναι θέματα υπηρεσιακά. Βέβαια υπάρχουν τα αναδρομικά στους σχολικούς φύλακες, βεβαίως και θα πληρωθούν. Αντικειμενική αδυναμία του Δήμου θα κάνουμε μια ρύθμιση ώστε να μπορέσουμε να περάσουμε τα αναδρομικά. Αυτό βέβαια σε καμία περίπτωση δεν αφορά ότι θεωρείται ενέργεια εναντίον του Δήμου να ακολουθήσουμε οποιαδήποτε νόμιμο τρόπο για την προάσπιση των